Μάλιστα, είδαμε τη στιγμή της αποχώρησης, την είδες εσύ ξανά χθες το βράδυ. Πήγα σπίτι, ξυπάστηκα και ναι, γιατί ήμουν πολύ κουρασμένη χθες. Ήταν, δεν ξέρω, από την αρχή που ήρθα στο Μέγα ήμουν... Χθες, για το χθεσινό live. Ναι, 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 ήμουν κάπως, ήμουν πολύ down. Όχι ψυχολογικά, δεν είχα τόση δύναμη όσο σαν άλλες φορές. Ήμουν πολύ πιο χαλαρή. Ήμουν σίγουρη, όχι 50% ή 99%, ήμουν 100% ότι θα φύγω. Γι' αυτό σας έβλεπα και περίμενα. Γιατί το λες αυτό, ότι νιώθεις αδικημένη? Και ναι και όχι. Δηλαδή... Λόγου βαθμολογών των κριτών κάποιες φορές, ας πούμε. Παρόλο που εκείνη τη στιγμή έλεγα πως ήμουν ευχαριστημένη, δεν ήμουν πάντα. Π.χ. με τις Γοργόνες. Γιατί το αφού δεν ήσουν όμως, Ραντζελίνα? Γιατί απλώς ήθελα να τελειώσει εκείνη η νύχτα, όλα εντάξει. Αλλά όντως, ναι, ένιωσα αδικία σε κάποιες στιγμές. Δεν ήρθα για να κρυθώ μόνη μου, αλλά ήρθα να με κρίνουν, οπότε δεν μπορούσα να πω γιατί. Ναι, οπότε... αλλά όταν σας ρωτάνε αν νιώθετε αδικημένες ή κάτι, έχετε κάθε δικαίωμα να εκφράσετε αυτό το οποίο νιώθετε και να το πείτε. Ναι, αλλά εκείνη τη στιγμή το θεώρησα καλύτερα να μην μιλήσω, να μην πω κάτι περισσότερο. Ξέρεις όμως, ήθελα να πω γιατί δεν σχολιάστηκε η φωτογραφία μου με έναν και της Γλυκερίας. Ήθελα να ζητήσω από τους κριτές. Δεν σχολιάστηκε, μόνο από την... από την κυρία Χριστίνα. Όλες οι φωτογραφίες σχολιάστηκαν από ένα κριτή. Ναι. Όλες οι φωτογραφίες. Ναι, ήταν. Δηλαδή, πήγαμε πίσω, είχαμε παράπονα. Όχι, ναι, μου το έλεγα. Γι' αυτό το πράγμα, επειδή σχολιάστηκε από ένα κριτή, αφού αυτό ήταν για όλα τα κορίτσια. Αφού επειδή ήταν τρεις οι δοκιμασίες, ξεκινήσαμε εκείνη τη στιγμή και ζητούσα πάντα από ένα κριτή. Βέβαια, οι κριτές έχουν το δικαίωμα, αν έχουν κάτι να προσθέσουν, να πούν κάποια πράγματα. Γι' αυτό σε κάποιες κόπελες μπορεί να έμπαινε κάτι επιπρόσθετο σχόλιο, κάποιο επιπρόσθετο σχόλιο από κάποιον άλλο κριτή. Αλλά εγώ αυτό που τους είχα πει και αυτό το οποίο ήταν το ζητούμενο, ήταν ότι ένας κριτής μιλάει για κάθε φωτογραφία και παίρνουμε βαθμολογία από όλους. Ήταν για όλες τις φωτογραφίες το ίδιο. Αν καθίσεις και το δεις, θα δεις ότι δεν ήταν μόνο για τη δική σας. Θα το δω κάποια στιγμή. Ναι, θα το δεις. Σταματήσαμε συγκεκριμένα επειδή ήσασταν 7 ζευγάρια, 14 κοπέλες. Έφτασα δεύτερη φορά μέχρι τον Αχιλλέα. Η Χριστίνα είχε κρίνει μία φωτογραφία, ήταν η δική σας. Ήσασταν η τέταρτη, σημαίνει για να σας έκρινε η Χριστίνα. Η τέταρτη φωτογραφία. Ναι. Ναι, λογικά η τέταρτη φωτογραφία, αφού πήγαινα με τη σειρά. Άλλο που θεωρήσα κάπως αδικία, βασικά ένιωσα εγώ, δεν ξέρω για τις άλλες κοπέλες, ήταν πως υπήρξαν. Υπάρχουν βασικά κάποια, βασικά ένα κορίτσι από τα Καλλιστεία το οποίο ξέρει και τις δοκιμασίες, ξέρει, δεν ξέρω πώς τα ξέρει, αλλά τα ξέρει. Ξέρει... Τι είναι, ξέρει τις δοκιμασίες? Όχι τις δοκιμασίες, ξέρει πού θα πάμε, ας πούμε, ή ξέρει πώς θα πάμε μπάφο. Μα δεν είναι κρυφό το που θα πάτε. Όχι, το μαθαίνουμε. Τα κορίτσια το μαθαίνουν την Κυριακή το βράδυ μετά το live. Πότε το ήξερε αυτή η κοπέλα? 3-4 μέρες πριν. Πώς γίνεται όμως? Και όμως. Δεν γνωρίζω, δεν ξέρω. Τι σας είπε, δηλαδή το ξέρω και κάπου το έμαθα, αλλά δεν θα πάμε από πού. Θα πάμε μπάφο. Τη μέρα του casting ήξερα πως θα πάμε μπάφο. Χωρίς καν να ξέρουμε αν περάσαμε ή όχι. Αυτό το έχεις πει εσύ στην παραγωγή? Όχι. Γιατί τώρα δεν μιλάτε όμως? Μα γιατί δεν μιλάτε? Αυτό λέω σε όλα τα κορίτσια. Γιατί ακούω τη μία λέει κάτι για αυτήν. Ακούω την άλλη λέει κάτι για την άλλη. Συζητούν μεταξύ τους κάποια πράγματα που εμείς δεν τα ξέρουμε. Γιατί ίσως να φοβούνται, δεν ξέρω κι εγώ γιατί, να έρθουν να μας ενημερώσουν. Μα δεν ξέρω ούτε εγώ γιατί. Και αυτό είναι που... Γιατί δεν μιλάτε? Από τη στιγμή που εσύ λες αυτό το πράγμα και το λες δημόσια, και ότι... το νιώθει. Ναι, και το λέει και δημόσια ότι μία από τις κοπέλες ξέρει πού θα πάτε. Ναι. Γιατί δεν πας σε εμάς να πεις στην παραγωγή ότι ρε παιδιά, η συγκεκριμένη κοπέλα αυτή γνωρίζει από πριν τι θα γίνει. Πώς σας πω, όχι τι θα γίνει, μας είπες πού θα πάτε. Ναι. Έστω και αυτό όμως, πώς γίνεται να το γνωρίζει? Δεν ξέρω, ειλικρινά αν ήξερα θα μπορούσα να δώσω απάντηση. Απλά ξέρω δεν πώς... Ρωτήσετε. Ναι, εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είμαστε τόσο ευθύς απάντηση. Εγώ προσωπικά δεν ασχοληθήκα τόσο πολύ με το θέμα, λόγω του ότι τι απάντησες? Δεν είχα τόση πολύ επαφή με τα κορίτσια.
Για προσωπικούς μου λόγους. Γιατί επέλεξες να μην έχεις όμως? Για την αρχή όμως είχες πάρα πολύ καλή σχέση με όλα τα κορίτσια. Δυστυχώς έφυγαν τα κορίτσια τα οποία είχα. Πιστεύω είναι θέμα χαρακτήρων. Κάποια άτομα ταιριάζουν, κάποια άτομα όχι. Ναι, σίγουρα δεν ταιριάζουμε με όλους. Δεν ξέρω πώς και γιατί μας έλεγε θα κάνουμε αυτή την δοκιμασία. Κάθε εβδομάδα δηλαδή. Ήξερε τις δοκιμασίες θα κάνουμε πάνω στο σκηνή μας, θα λέγαμε πίσω backstage. Ήξερε τις δοκιμασίες. Εντάξει, αυτό που λες τώρα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Όχι απλά πολύ σοβαρό. Είναι αδιανόητο να μην έρθει, να μην έχει έρθει ένα τρόπο. Έχουμε μείνει όλοι κάγκελο. Ότι ξέρεις αυτό και αυτό συμβαίνει. Άμα δεν γνωρίζουμε εμείς άτομα της παραγωγής είτε οποιοςδήποτε ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα, πώς μπορούμε να το διορθώσουμε ή να δούμε τι γίνεται. Κοίτα, πιστεύω πως πολλά από τα κορίτσια θεωρούν πως εάν μιλήσουν θα τις βάλουν στο μάτι. Μα εγώ δεν το βλέπω έτσι. Εγώ δεν είναι έτσι πως, τα πράγματα. Θεωρώ πως η δικαιοσύνη είναι για όλες. Τώρα, ναι, αλλά εάν δεν μιλάτε. Ξέρει, εάν ναι, δεν μιλάμε. Αν εγώ ξέρω να κάτι και δεν το λέω, πώς απαιτώ και περιμένω ότι για εσύ. Για αυτό όμως μίλησα τώρα, γιατί δεν ήθελα την ώρα του που ήταν ο διαγωνισμός κατά τη διάρκεια. Ωραία. Ξέρεις ότι με το που θα πάμε διαφημίσεις θα μας τα πεις όλα, γιατί είναι κάτι το οποίο πρέπει να τσεκάρουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν γίνεται να το αφήσουμε έτσι. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε. Προτιμώ να τα πω στον αέρα για να μην τα ξαναλέμε, αλλά. Ναι, αλλά δεν εμείς, μπορώ να πω όνομα. Εμείς τις διαφημίσεις θέλουμε να μας πεις όνομα για να μπορούμε να τσεκάρουμε. Αντζελίνα μου, δεν πρέπει να. Ναι, αλλά περίμενε, ρε Αντζελίνα μου. Δεν είχα με σκοπό ούτε να θίξω την Κορουάν ούτε να. Αντζελίνα μου, όταν είσαι κάπου, δεν θίγεις κάποιον. Όταν είσαι κάπου, πες ότι συμβαίνει όντως αυτό το πράγμα. Δηλαδή, το οφείλεις και στον εαυτό σου και στα υπόλοιπα κορίτσια. Δηλαδή, αν όντως συμβαίνει αυτό, να το λύσεις. Αν νιώθουν και οι ίδιες αδικημένες, ας μιλήσουν. Εγώ πιστεύω πως δεν θα το πούν λόγου χαρακτήρων. Παιδιά, δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Καμία, Αντζελίνα μου, αλλά... δεν είναι έτσι τα πράγματα όμως. Δεν είναι έτσι εγώ τα πράγματα. Βλέπω. Όχι, από τη έτσι στιγμή που είσαι σε μια ομάδα και βλέπεις ότι κάτι συμβαίνει και όλοι εμείς δεν έχουμε ιδέα για αυτό το πράγμα, γιατί αν είχαμε ιδέα, καταρχήν δεν θα σε αφήναμε να μιλήσεις ανοιχτά στον αέρα. Ναι. Θα προσπαθούσαμε να το καλύψουμε. Δεν θα το αφήναμε να βγει αυτό το πράγμα. Δεν τίθεται τέτοιο θέμα, γι' αυτό και μιλάμε ανοιχτά, αλλά οφείλεις κι εσύ και για να σέβεσαι κι εσύ τον εαυτό σου, αλλά και για να σέβεσαι και τα υπόλοιπα κορίτσια, να ξέρουμε κι εμείς σαν παραγωγή. Τι συμβαίνει. Δεν γίνεται να τα γνωρίζετε εσείς και να μην τα λέτε. Σαν παραγωγή πιστεύω, γιατί λογικά το κορίτσι αυτό είναι από κάποιον ο οποίος είναι κοντινός της, είναι. Ναι, αλλά τώρα μπορεί να αφήνουμε υπόνοιες και για οποιοδήποτε κορίτσι και δεν είναι σωστό όχι, αυτό. Όχι, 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 όχι. Ναι, ρε Αντζελίνα μου, γιατί μπορεί και να μην συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πως, α, ναι, μιλά για μένα, είναι και μας βλέπει τώρα, θα πει ναι, μιλά για μένα. Εγώ διαφωνώ με αυτό, να σου πω την αλήθεια. Έχω περάσει 4 χρονιές υπεύθυνη καλλιστείων. Έχω περάσει 1 χρονιά από τα καλλιστεία. Έχω περάσει άλλες 4 χρονιές σε μια ομάδα που εργαζόμουν υπεύθυνη μιας ομάδας, που πάντα η μία πίστευε κάτι για την άλλη. Οπότε αυτό που μας λες μπορεί να είναι κάτι υπαρκτό, μπορεί να είναι κάτι το οποίο το είδατε εσείς έτσι. Οφείλουμε όμως, οφείλουμε σε κάθε περίπτωση να το ελέγξουμε. Να δούμε γιατί μπορεί να είναι αλήθεια αυτό το πράγμα. Δεν σημαίνει ότι μπορεί να είναι απλά μια δική σας άποψη που μπορεί να έχετε σχηματίσει. Αλλά... Όχι, δεν σχημάτισα δική μου άποψη. Δεν έχω λόγο να πω κάτι που δεν ισχύει. Απλά δεν θεωρώ πως ήταν σωστό να το πω για τον λόγο ότι κάποια κορίτσια ακόμα είναι μέσα, κάποια κορίτσια νιώθουν αδικημένα. Κάνεις μισή δουλειά όμως, το ξέρεις. Ναι, και θα μείνει μισή πιστεύω. Που μιλώ μαζί τους, που μίλησα βασικά μαζί τους, νιώθουν και οι ίδιες αδικημένες. Εγώ αυτό δεν το. Αντζελίνα μου, όχι. Αυτό που γίνεται. Είναι δουλειές αυτές, όχι απλά μισές και άδικες. Και άδικες. Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή αδικούμε όλα τα κορίτσια τα οποία είναι μέσα. Γιατί με αυτό που λέμε μπορεί να είναι οποιαδήποτε από αυτές. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ναι. Τώρα αδικούμε. Εγώ αν ήμουν ας πούμε ανάμεσα στις φιναλίστ θα έλεγα όχι ρε παιδιά, θέλω να πούμε ποια είναι αυτή η κοπέλα. Να μην θεωρηθεί κάποιος ότι θα μπορούσε όταν να είναι. Όταν τελειώσουν τα καλλιστεία, πολύ ευχαριστώ να σας πω. Αλλά δεν γίνεται δουλειά, όταν τελειώσουν τα καλλιστεία. Δεν έχεις μια βόμβα και φέρνεις. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Ακριβώς. Ναι, Κλέλια μου, αλλά ούτε θέλω να θίξω κανένα από τα κορίτσια, απλά πιστεύω πως είναι καλύτερα να προσέξετε κάποια πράγματα λίγο περισσότερο. Αντζελίνα μου, Αντζελίνα μου, να σου πω όμως κάτι. Ένα λεπτάκι. Να σου πω όμως κάτι. Είναι αυτό που είπε η Κλέλια. Δεν μπορείς να ρίχνεις μία βόμβα και να λες δεν σας λέω τίποτα παραπάνω. Γιατί αυτό είναι βόμβα. Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Οπότε δεν μπορείς κι εσύ, Αντζελίνα μου, να το κάνεις αυτό το πράγμα. Ή το λες ή δεν το λες. Είναι αυτό που είπαμε. Δεν γίνεται πετάς μία βόμβα και λες δεν μπορώ να σας πω τίποτα παραπάνω γιατί κι εγώ
Τώρα σου λέω, δεν κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, αλλά μπορώ και εγώ να έρθω να σας πω. Η Αντζελίνα έκανε κάτι πάρα πολύ σοβαρό, αλλά δεν μπορώ να σας πω τι. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν μπορώ να σας πω τι, αλλά έχει κάνει κάτι πολύ σοβαρό. Έτσι να πω. Δεν. Είναι το ίδιο πράγμα. Θα φανεί κάπως. Δεν σου λέω να πει στον αέρα. Δεν θέλω να φανεί. Αντζελίνα μου, δεν λέμε να πει στον αέρα. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή φαίνεται άσχημο για όλες τις κοπέλες που είναι μέσα. Και γιατί να φανεί για όλες, μιλάω για μια συγκεκριμένη. Ναι, αλλά είναι όλες μέσα και δεν ξέρουμε ποια είναι η συγκεκριμένη που λες. Οπότε το μυαλό του κάθε ενός από εμάς μπορεί να πάει στην οποιαδήποτε συγκεκριμένη που είναι μέσα. Αντζελίνα μου είναι που η ίδια υποτίθεται ξέρει τις δοκιμασίες και σας το λέει. Άρα δεν. Μαζεύτε και η ίδια αν συμβαίνει αυτό. Τέλος πάντων, παιδιά, επειδή δεν βγάζει νόημα αυτή η κουβέντα, απλά Αντζελίνα μου είτε αποφασίζετε και μιλάτε, είτε σου λέω δεν μπορώ εγώ να βγω και να πω η Αντζελίνα έχει κάνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό, αλλά δεν μπορώ να πω τι. Δηλαδή σε αφήνω εκτεθειμένη, αλλά δεν λέω και τίποτα. Κατάλαβες, είναι το πιο εύκολο πράγμα να το κάνει κάποιος. Από τη στιγμή που μιλάς, οφείλεις και στον εαυτό σου, οφείλεις και στα άλλα τα κορίτσια, από τη στιγμή που πήρες την απόφαση να θίξεις αυτό το θέμα, ότι παιδιά, πολύ προσεκτικά να το πεις σε κάποιον από την παραγωγή, ο οποίος θα το τσεκάρει με ένα πολύ διακριτικό τρόπο, να δει τι γίνεται. Μπορεί ρε παιδί μου να κάνουμε αυτό που είπε η Μενεγάκη. Μπορεί να κάνουμε μια ψεύτικη δοκιμασία να δούμε. Ακριβώς. Αν θα μαζευτεί. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Κατάλαβες. Είναι διάφορα πράγματα. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να τσεκάρεις αν συμβαίνει κάτι. Αλλά δεν μπορούμε να πετάμε μια βόμβα και να την αφήνουμε να αιωρείται. Και όποιον πάρει ο χάρος. Μπορεί να είναι αυτή, μπορεί να είναι η άλλη, μπορεί να είναι η παράλληλη. Και εντάξει, μπορεί να είναι ο Νότης εκεί που περπατάει, είμαι σίγουρη ότι είναι ο Νότης. Ναι, ξέρει. μπορεί να είναι ο Νικόλας, μπορεί να είμαι εγώ, μπορεί να είναι ο Γιάννης, ο Ζανεφίδης που είναι πίσω που τον βλέπουμε. Ηλώνα, μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Δεν γίνεται. Νομίζω ότι έμεινε το πλάνο. Ο Χρήστος ο ψηλός είναι. Το βρήκαμε. Οι άντρε μας. Λοιπόν, εντάξει, πέρα από την πλάκα, τώρα κάνουμε.